Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι του αθλητισμού, φίλες και φίλοι του μπάσκετ, φίλες και φίλοι του Σίγκα Μπασκετάκη, σας καλωσορίζουμε από το χρυσό γυμναστήριο του Μπάου σε μία ακόμα αναμέτρηση, πιο συγκεκριμένα για την 17η αγωνιστική της Master League αυτή μεταξύ Στεφανινά Timberwolves και Πανικός BC. Οι ομάδες που αντιμέτωπες είναι η τελευταία αποστολή εντός εισαγωγικών του Πανικού, ο οποίος σκοράρει τους πρώτους πόντους με τον Νικολόπουλο. Και η πρώτη τελευταία των Στεφανινά Timberwolves. Καλλιόρας, ο οποίος έχει συνήθει μας κόσμος. Τώρα πάει από μέσα, θα αφήσει την πάση στο λάστι. Απέναντι στον Νικολόπουλο. Νοδάκης καστή πάση, ένα jump shoot. Είναι άστοχο, μακρινό τίποτα από τον Γιώργο, το νούμερο 6, ο οποίος έχει ξεκινήσει βασικός. Έχουμε 7 παίκτες, 8 διορθώνω, 8-2 παίκτες στην διάσταση των Timberwolves, ενώ κλέβεται μπάλα ο Σιμογιώρος. Υπέροχη, πάσα πήγε να βγάλει ένα φουρδάκι, στάνε εκεί πέρα. Καλλιόρας αφήνει την μπάλα στο καλάθι. 2-4. Είναι, αν δεν κάνω λάθος, 6 παίκτες διαθέσιμους. Οι παίκτες Πανικού. Οι παίκτες διαθέσιμες, οι παίκτες, οκ, okay, τσάσας. Συγκρατεί την μπάλα στα 8 δευτερόλεπτα. Ο Γιώργος. Ο Νάτσις έρχεται σαν τρέιλερ, θα συγκρατήσει την μπάλα στο 1 δευτερόλεπτο, κόμψε από τον πλάνο. Είχε πιο καλή ώρας, ο Σμυριός διορθώνει εκεί πέρα. Λάγκες, λάγκες. Λάγκες ανάμεσα από δύο παίκτες και απέναντι στο τρίτο χρόνο. Κλείνουν πολύ καλά τα κενά που δημιουργούν την άμυνά τους οι παίκτες του Πανικού. Προσθέτουν είναι δύο ή ακόμα και τρεις παίκτες από τους δημιουργούμενους, αλλά δεν βρέθηκε ελεύθερος παίκτες. Για τους αντιπάλους τους κόμους του Πόλους, τον Λάγκες είναι έντοχος. Κάμπτα χειροκροτούμενος από την εξέδρα, ακούτε τι γίνεται. Τέσσερα όλα. Ο οποίος μας έκανε και κάποιες δηλώσεις σχετικά με το παιχνίδι πριν το παιχνίδι. Μπαλούν περάσει εκτός. Θα δείτε αυτό. Μητωνάκης. Μητωνοδόπουλο, Σαββογιώργος. Εκεί μέσα, έχει πατήσει την baseline στον Ανδρέφ, ο οποίος ήταν ακριβώς δίπλα. Το φοβολογεί τον κλόν ο οποίος θα συγκρατήσει, θα αφήσει το καλάθι. 4-6. Ωραία συνεργασία μεταξύ Καλλιόρα και κλόνου. Λονάκης πάγε το coast to coast. Πολύ δύσκολο για σπάνε μέχρι τον κλόνο. Αλλά θα περάσει εκτός. Ο Νάκοντόπουλος τριγωνάκι, σούτια τρεις. Ο Νικολόπουλος περιμένει το διορθώνω. Ο Νικολόπουλος πήρε το τρίποντο και αυτά ξέρω. Νάκης πάει το coast to coast. Έγινε στον αέρα, υπάρχει στήριγμα. Λιάρες την παραφορά. Κουλάκης. Κλώνας. Καλλιόρας στα 10 δευτερόλεπτα. 10 νούμερο στα 10 δευτερόλεπτα. Ανάμεσα από δύο παίκτες έχει υπομπέσει στην παράβαση των βημάτων. Είναι πως θα λέγει εγώ τι. Ντονάκης. Σοντόπουλος. Θα πάρει το τελευταίο φορά. Έχει την μπάλα. Ο Νικολόπουλος έχει γίνει. Πάρα πολύ ψηλά. Είσαι
ο Γιώργος, αλλά δεν κατάφερε να τον αποτρέψει από τον αφήσει τον μπάλα στο καλάθι. 4-8 double score στο ΒΑΟ. Σηκωθεί ο φερόμενος ως coach. Ο Αλβανός από τον πάγκο, ο οποίος φοράει την ενδυμασία τον Τίμπεργουλφς, ενδεχομένως να τον δούμε να παίζει κιόλας. Νομίζω έχει δελτίο. Έχει πόδι από το φιλάκι. Ο Αλβανός έχει δηλωθεί στο σχετικό χαρτάκι. Εν πάση περιπτώσει, της ομάδας. Ο Αντωνάκης στέκεται, είναι άστοχος, κλώνος στο rebound. Το φιλάκι δεν πήρε, Καλλιόρας. Καλλιόρας, Γυρνιός. Γυρνιός, κλώνος στο 14ο, το Καλλιόρας δεν είναι δυνατό, θα τον κουμπουλήσει. Είναι άστοχος όμως, και φάουλ από το φιλάκι, ο οποίος πήγε σαν νίντζα να πάρει την μπάλα, έκανε τελικά το φάουλ. Στον πτωφό Γιώργο. Ο Γκάρτον Τίμπεργουλς. 4-8 παραμένει, 1-0 τα ομαδικά μέχρι τώρα. Συμπέρα με το τεπλό. Αντωνάκης. Αντωνάκης. Ο Ντόπουλος θα συγκρατήσει την μπάλα. Ξανά Αντωνάκης. Και στη πάσα στα 14 λεπτά ένα μακρινό δίποντο στο σίδερο από τον Γιώργο Λόνος. Καλλιόρας. Καλλιόρας. Βρίσκος. Τελείτε όπως από Γιώργος. Δεν πάρει το τρίποντο. Ωραία πάσα στο σμιλό, δεν θα καταφέρει αυτή την κατρέψη της ασίστ. Αλλά είναι εκεί πέρα Καλλιόρας για να πάρει το rebound, το πιστικό και να ανανεώσει την περίπτωση της ομάδας του. Βούσιος. Θα το πάρει ένα screen από το Βουρδάκι να εκτελέσει πίσω από αυτό. Θα κερδίσει το foul συνεχώς, δύο βολές. Περιτήρια από τον πάγκο, τον Αλεβάκη. Ωραία λέει, ο γνωστός θερμός φίλος του πανικού ανεβάζεται στην πέφτω όπως μπορείτε να ακούτε. Έστω από την δεύτερη βολή ο Γούστος. 4-9, τεχνικά φιλοξενούμενη η Λίκη. Τίμπεργουλφς συγκρατεί την μπάλα. Γνωρίζει από τον Γιώργο, τον Άγγι. Πάλι από τον Γιώργο σε ένα jump shoot μακρινό. Είναι μια κίνηση που αρέσει, κλώνος. Βάζει το rebound του Άγγι. Σκανάρει το γήπεδο πριν πάσει στο Καλλιόρα. Καλλιόρας, στέγιος να εκτελέσει ένα μακρινό δίποντο. Είναι εύκολο το πέναλτι του Κοντόπουλου, ο οποίος άρχισε να πάει πάνω και το πλήρωσε. 4-11. Έλα πάμε, Άντε! Σάσας. Κοντόπουλος είναι πίσω του Σιντιάτ. Τρεις από την τάτα, πήγε ο Κοντόπουλος με πιστικό rebound. Αλλά δεν κατάφερε. Ωραία πάσα στον Κλόνο, είναι άστοχο ο Κλόνος, πήγε να σβρώξει την μπάλα. Θα την σβρώξει εκτός τελικά, η Λίγα Λουκής με τον Πανικό. Με τον Μαύρο με την Ευασία, με την Μαύρη Φορεσιά. Θα την πάνηση του Πανικού. Κοντόπουλος. Ο Γιώργος, πάλι Κοντόπουλος. Κοντόπουλος. Ωραία πάσα, θα αφήσει την μπάλα του καλάθι ο Ντεμάκης. Έχω την βρεθεί κάτω από το καλάθι. Βράκης. Κάνει μια βόλτα στην baseline με ανάποδο λίγα από εδώ αριστερό, είναι άστοχος. Γιώργος στο rebound, τον Άγγις. Ο Γιώργος θα πάρει τώρα μέχρι μέσα, είναι άστοχος προηγουμένως. Ο Λόμπλος θα πάρει το rebound για τον Άγγις. Γιώργος. Βούσκος. Στο πάρει, Καλλιόρας στην κορυφή. Πάλι Βούσκια στα 11 δευτερόλεπτα θα στοχίσει. Καλλιόρας έχει σηκωθεί. Δίνει κάποιες οδηγίες. Μετά τον Γιώργος, πάσα στον Τάτσα που θα περάσει. Κουντάκης, έχει το γήπεδο σκάθει πάσα στον Μιλιό. Βούσκιας, ωραία πάσα στον Κουρδάκη, πίσω εκεί βρεθεί ελεύθερος, θα βρει την πάρει στο καλάθι. Το δίνω στο τάκι 6-13. Μιλό σκορ. Ο Ντράκης. Ντόμπλος, ένα jump shoot είναι εύστοχος. Κατά χειρονικούμενος από την Παπαδελευσίατρα.
Όπως είχε δώσει στην αρχή, ωραία. Άστομα στην πρώτη βολή ο Καλλιόρας. Έτσι και ένα φωλοφωνικό βλέμμα τον φίλο του Πανικού. Άσοδος στη δεύτερη ο Καλλιόρας, με το rebound από τον Ζωνάκη, αλλά επάντησε, έχει περάσει στο παρκέ του Σιμπηριού και του Τίμπερβουλς. Εσύ τους πέντε συμπορτούν να παίζουν στο παρκέ. Ένα jump shot από τον Γιώργος Μίγκρος, τώρα και από πάνω και από κέντρα. Ο Γιώργος, νούμερο 31, ο οποίος έχει περάσει τον αγωνιστικό χώρο επίσης. Πρώτες αλλαγές από τον Κούσκα. Τρεις είναι εύστοχος, παίρνει πίσω το αίμα του και το περασμένο ζευγάρι βολών το οποίο αυτό έχετε. Μανάκης, στη μέσα ανάμεσα σε δύο παίκτες, καλάθι και φάουλ! Κοντόπουλος, πάρει τον Άγιστα και έχει την μπάλα ο Καλλιόρας. Είναι στο ανοιχτό γήπεδο, θα αφήσει την μπάλα στο καλάθιο με τους ίδιους στους ενθουσιασμούς. Είτε κλέβοντας είτε λαμβάνοντας την μπάλα στο ανοιχτό γήπεδο, αποκλέψιμο ο Καλλιόρας. Βήματα από τον Τζάτσα. Κάτσε 4 ώρε πόνιγκα. Πάει μόνο στην μέχρι μέσα, φεύγει στον αέρα. Έχω την εντύπωση ότι ήθελε να εκμεύσει το φόρτο και τα κατάφερε. Για δύο βολές, πάλι που είχε βρει τον. Τσάτσα, αν δεν κάνω λάθος. Θέλω μια επιφύλαξη. Γιατί η χρωματιά είναι από την άλλη και οι ρεύσεις δείχνουν στην άλλη πλευρά από την οποία είμαι εγώ. Έτσι εγώ στο κοντάκι στην πρώτη. Δεκατρία-21, λοιπόν 4-2 τα μελικά φάου, 40 δευτερόλεπτα της πρώτης περίοδου. Άστοχος, δεύτερο πολύ κοντάκι. Κοντάκι. Περνάει το κοντάκι, έκανε κάποια mind games με τις τρίπλες. Κοντόπουλος, δεύτερο πάλι ο κοντάκις. Στο 14-0 πήγε να βγάλει αυτερή την βάση, θα τη συγκρατήσει. Ο κοντόπουλος πάρει ο κοντάκις του για 3. Παλεβάκης άρχισε να πάει πάνω του Κουδάκη στο rebound. Κουδάκης τρέχει, σκαφτεί πάσα του Καλλιόρα. Προσάνοβος τροτήρας πάει με την μέσα χώρα και όμως... Όχι από την παράπονα στο ρεφ, λέει ότι η αντίπαλα του τρέψε διχτάκι και... Υπάρχει τεχνική ποινή στον Καλλιόρα. All right.
εκτελέσει τη βολή αυτή. Τη μικρή ποινή. Άνθρωπο στην βολή. Έχει την πρώτη, γιατί είναι αντί τη συνήθεια. Αφού μία ήταν η βολή. Πρώτη και τελευταία λοιπόν. Η Μητριάδη θα αναλάβει να επαναφέρει κιόλα. 12 δευτερόλεπτα. Εντάξει, κοιτάει το χρονόμετρο 13-21. Στο τόπο τη διαφορά. Θα πάρει ένα screen στα 6 από την τζάντα. Συμπιά 3. Το βουλιόδο είναι άνθρωπο που θα πει το λεπάκι. Πάρα πολύ σκληρά. Δεν καταφέρει να πάρει θα σας βρέσει με την μπάλα στο χέρι όμως μετά από την κυρία πήρε ένα σουτ. Γι' αυτό έχετε 13-21, 8 υπόδειες της διαφοράς για τους Timberwolves, οι οποίοι παίζουν το γονίδι που παίζουν καθόλου τη διάρκεια της Master αλλά και του κυπέλου. Επιστρέφουμε σε πολύ λίγο για την έναρξη της δεύτερης περίοδου, μείνετε μαζί μας. Επιστροφή λοιπόν στο γυμναστήριο της ΒΑΟ, όλα έτοιμα για να ξεκινήσει η δεύτερη περίοδος, οι δύο ομάδες. Περνάνε σιγά σιγά στο παρκέ. Πρώτη κατοχή είναι για τους πράσινους. Κατά την έναρξη της δεύτερης περίοδου που ο Γιώργος Αντωνάκης. Ο Γιώργος, πάλι. Αντωνάκης στην πρώτη επίθεση. Θα πήγε ο Χρυδάκης να κλέψει, παίζει και πάλι καλή άμυνα. Ο Γιώργος νούμερο 6. Συνδριάδης. Και μέσα υπόγειο λέει από πέντε και στο δεύτερο παίκτη του rebound. Αλλά επέξει έχει περάσει τον πάγκο, έτσι θα περάσει από τον πάγκο, κάτσε την πάρει τον πάγκο. Κούτσιος. Βιλνιός. Βιλνιός ένα jump shoot, το πλήκτο στον ελευθερό πολλό. Είναι άνθρωπος, συγκίνηση, παιδευτεί καλή άμυνα. Ο Ριβάμπ. Ο Γιώργος, ο Δονάκης. Τα 20 χρόνια, σκεφτεί πάσα. Ένα jump shoot, και πάλι έρχεται και πάλι χειροκριτήμενο στο νούμερο 6. Έχει δουλέψει πολύ αυτό το σουτάκι. Κινητριώνεται. Ζάκη μέχρι μέσα, Λόνος. Λιγνιός, Σίπζα, τρεις θα το πάρει. Με τα μπλό είναι άστοχος, Ζάκη πήγε και το πληθυντικό ριμπάντο έχει πέσει κάτω. Με τον Άκη, όλα καλά, τον Άκη σηκώθηκε, πήρα μου αυτό. Τον Άκη κάνει μια βόλτα, έχει βγει στη γωνία τώρα. Λιγνιός απέναντί του, το αφήνει ανοιχτό χώρο. Ο Γιώργος. Το νούμερο 31 με το νούμερο 6 τώρα. Κοίταξε το καλάθι, δεν πήρε το τρίποντο, όπως πάει ανάμεσα σε δύο παίκτες του Ράνης Λόλου, πολύ άνθρωπος κόμψε από τον Κλόνο, ανάμεσα σε άλλους δύο παίκτες πέφτει από το ψηφικό rebound και κατάφερε το πρίποντο καλάθι. Πάλι μέχρι μέσα είναι έμφωγος! 15-23, 18 πόντους διαφορά. Να τζάμψουν τα έμφωγο! Και πάλι αυτό το χωριόρο με το νούμερο 31, ακούτε τι γίνεται στην εξέδρα. 17-23, Πουρτάκης. Λόνος. Και από τρεις παίκτες, πήγε από τρεις παίκτες, με τα μπλό είναι άστοχος, το rebound, γυρίζει δεξί που είναι άστοχος, Μυρνιός. Το εξαιρετικό rebound, Κόνος, Βούσιος. Τελειώρας για τρεις, καλή επίδεση, καλή να βρει μπλό, άστοχος. Τελειώρας, υπάρχει φάουλ. Το έχει γίνει στο Βούσιο. Το έχει γίνει στο Βούσιο διορθώνω. Έχει διορθεί. Λιώρος στην παραφορά. Πάλι καλλιώρας στα 8 πρόβλητα. Έχει μέσα. Θα μετρούσε τον καλά. Θα είναι ένα πράγμα που φαίνει. Έχει ο γκάρντ. Ο shooting guard της ομάδας των Λίκων. Θα εκτελέσει δύο βολές. Τροφή κατά κάποια είναι από τον Παρικού. Δεν θα ανεβάζει τη συμπέρα. Άνθρωπος στη δεύτερη, πάει μικρό rebound.
το καθαρίζει ρηκόλο από το παντικό όμως. Αντωνάκης, Αντωνάκης απέναντι στον Γούσιο. Σε αυτό που την μπάλα θα καταφέρει να την συγκρατήσει. Και να βγάλει μια πάσα από την πέραση, δεύτερο χρόνο σκαφτή. Για τρεις μέσα! Για τρεις έντονο που βγει ο Ρώσου, το νούμερο 31. Ο Βλάτσος. Πάσα. Ο Γιάννης πήγε να πετάξει την μπάλα και την κλείνει την μπάλα στην Μιλιό, αλλά σήμερα πάει στο Κοβολιόρο με το νούμερο 6. Σουτ για 2 έκτοπο από τον Δημητριάδη. Οκ. Πολύ πολύ περίεργη, πολύ ιδιαίτερη συγκυρία. Και να πετάξει την μπάλα πάνω στην Μιλιό για να περάσει εκτός. Έχει μπει και ο κόσμος στην εξίσωση, σουτ για 3 καλλιόν. Μέσα! Απέναντι στο μεγάλο χέρι του Σοβολιόρου με το νούμερο 6. Κρύο αίμα. Θα δώσω την κάρτα του τον Τίμπεργουλφ. Τον Άγιος τώρα θα πάει την μπάλα. Έλα κορίτσο παιδιά. Ο Γιώργος είναι νούμερο 31. Ένα jump shoot. Airball. Ο Γιώργος με το νούμερο 6 περνάει εκτός. Ο Ντόπουλος μετά από αρκετή ώρα στη θέση. Βλάκης, πάρει το σκέντρο στο Σμυρνιό. Σμυρνιός, κορυφή. Βλάκης, ίδια 3. Ευχαρισμένο από τον Συμβολιόρου με τον Μητρο. Δεν είναι άνθρωπος, πάρει να περάσει εκτός. Συνεχιρός του Κολόπουλου. Δεν κατάφερε να συγκρατήσει την μπάλα και θα δώσει την κατοχή στους Timberwolves. 22-29. Φαίνεται στον πάγκο Λέπας να στένεται, να κάνει λίγο τρέξιμο, να κάνει κάποιες διατάσεις. Ενδεχομένως να περάσει το παρκέντο σε λίγο. Υπάρχει μια μικρή διακοπή και ένα κουλούπι, δεν ξέρω, φάνησε στην κάμερα. Καλοκαιριάζει λοιπόν σιγά σιγά, ένα ακόμα indicator. Έχουμε κουλούπια. Έχουμε μια μικρή διακοπή. Προηγηθεί το υλικό στον Βουλγαρίο με το νούμερο 31. Ελπίζουμε να μην βοηθούμε κάποιον σοβαρό τραυματισμό. Είχαμε και μια σύγκρουση μάλλον. Ήταν ένα μικρή χαμό για να πάρει το παγκοκκί από την κέντρα. Τώρα θα συζητήσει το παιχνίδι. Καλιόρα. Ουρανός. Τουλάκης. Πάρει ένα jump shoot. Απέρνει στον Αντωνάκη. Είναι έστοχος. Απέρνει στο ψηλότερο αντίπαλο. Θέλει τη διαφορά στους 9 πόντους. 22-31. Αντωνάκη. Να τρέξει. Θα ανοίγει το γήπεδο, πάει για το coast to coast, είναι άστοχος. Πάει για το rebound, θα βγάλει τελικό γήπεδο, θα τσάξει αφήσει πέντε επιθετικό. Κολόβλος. Γυρίσει, θα κουπεί από τον κλόνο. Είναι Κολόβλος. Καλιάρας, 2-2-2. Βούσιος, αφήσει τον κράτη, άστοχος, άφησε άλλο τελείωμα. Θα ανεβάλει ανάμεσα τους Καλιάρας και Γούσιος. Ο Κοντόπουλος πίσω παίρνει την μπάλα. Τσάξει απέναντι και τον Κοντόπουλος, από την περίπτωση είναι άστοχος. Κλόνο στο rebound. Στο δεύτερο πεντάλεπτο δύο χρόνια της δεύτερης περίοδου. Πολλά διάλειμμα, δεν έχει κάνει ένα έξτρα, δεν πειράζει. Βούσιος, είχε μέχρι μέσα, Σμυρνιός. Για τρεις ένα δεύτερος διαλεύτερος. Με τα μπλό είναι έκοφος!
χάσει τουλάχιστον 2 σουτ να τρίποντο και ένα τρίποντο με τα μπλο. Αυτή η φορά είναι εφικό. 4. Πάρε ένα screen από την Τριάδη. Αντόπουλος. Πάρε Λουδάκης. Είσαι πέρα screen με τα μπλο. Η μπάλα βγήκε και βγήκε. Τώρα το περνάει εκτός. Λουδάκης την παραφορά. Καλλιόρα. Κρινή πάσα βρήκε το κούτσιο. Κάνει δυο τους, αλλά δεν είναι στο καλά, δεν θα έρθει τώρα το κούτσιο. Παραπερνάει εκτός. Κυρίως Κόνου. Θα με πεις Λάρνα, φωνάζει ο Λιβανός από τον πάγκο. Σκάφει ακριβώς από τον πάγκο, έχει σηκωθεί από τον πάγκο. Ο επίσης coach της ομάδας, ο δημιουργός της. Ο Τονάκης. Γιάννης. Για 3 συγκεκριμένες, ελεύθερος, μέσα, 30, 4, 25, 25 δηλαδή, δεν ξέρω για να είμαστε πιο ακριβείς. Τώρα πέφτει κάτω, 10 πόντους στο ψυχολογικό όριο, σήμερα με πόλους βασιλικούς. Για 3 ο Καλλιόρας πίσω από το σκρίνι διέλυσε, ο χρόνος είναι έντοχος, 25-37. Τα μακρινό jump shoot είναι άστοχο από τον Δόφυλλο. Ο Δονάκης συγκρατεί. Θα μόλις μέχρι μέσα, εξυπωστός και βγαίνει πάλι καλά και φάουλ! Yeah. 27-37, στους 10 πόντους υπάρχει διαφορά. Κρίμα για κρίμα. Έχω δώσει και συμβεί. Έχει ηχητικό νεφέ από τον Ρωσόφυλλο του Πανικού. Θα το συνεχίσουμε, εντάξει. Κοιτάξτε, 23-37. Ο Ντονάκης έβαλε πάνω στην μπάλα, καλή άμυνα. Ο Ντονάκης συγκράτησε. Με νιώσω, ωραία φάτσα στον κοινό περίτεχνη. Υπέροχη πάσα ανάποδο, λέει άμυνα. Και ήταν πολύ ωραίο τίμιο που πάνε στο πέσο του Ντονάκης. Μου ήταν βασικά ωραίο τίγουρο, θα ήταν ολοκληρωμένο ωραίο τίγουρο. Ολόκληρο. Στονάκης. Σαν τσασκουκιά. Τρεις ο Μάνατος, ο Κοντοπλου είναι άστοχος. Κοντοπλου στο rebound. Μπάρφε time out που έχει καλέσει ο Μάνατος Πανικού. 28-37, 2-36 για τη λήξη της δεύτερης περίοδου της συμπληρώσης του πρώτου μισού. Επιστρέφουμε σε πολύ πολύ λίγο μήνες, δεν μας είπα. Επιστροφή λοιπόν στο χρυσό του Βάου συγχεύστηκαν για αρκετή ώρα οι παίκτες του Πανικού. Εξάρτησαν τον χρόνο που είχαν στη διάθεσή για το time out που κάλεσαν οι ίδιοι. Οι τίμοι ήρθαν στο παρκέ λίγο πιο νωρίς. Για 3 τον Άγιες, έχω το ελεύθερο στην άσοδο. Βγάζει το rebound. Το μπάσκετ έχει χτυπήσει το πόδι του Αντωνάκη. Η μπάλα ο οποίος ήταν έτοιμος να ξεχυθεί στο ανοιχτό γήπεδο καθώς πάρει την μπάλα. Ήταν έτοιμος να τον τροφοδοτήσει με αυτήν. Ο Δημητριάδης. Μινιός, Καλλιόρας. Είμαι πολύ μακριά, αλλά μπορείς να ξέρουμε πιο κοντά να πάρει το τρίποδο. Ένα βηματάκι μπροστά. 31-39. Μόνο. Είναι κοντά η ώρα. Μόνο.
το rebound, τον πιέζει ο Λιβάκης. Δούβλος, ο Τριάδης, την κονέζει βρεθεί ελεύθερος, το στέψει και το πήρε. Είναι άστοχος όμως ο Λιβάκης. Θα συγκρατήσει την μπάλα και την κατοχή ο Καλιώνας. Λιβάκης πέρασε το Λιβάκη, συγκρατήσε να το πάρει στην κίνηση, πήρε να το βοηθήσει στην Αλέπα. Αποκριτογράφησε το play ο Δημητριάδης που τον βρέθηκε μπροστά. Δράζει ποιο να πετάξει την μπάλα στο Κουρδάκη. Jump shoot, τον όπλος είναι άσχος, τον Δράζει στο Κουρδάκη. Άρα με τρώνε πολύ συχνά στις τελευταίες φάσεις και πολύ έντονα. Που βρίσκει την μπάλα στο καλά σχέδιο να βρεθεί ελεύθερο. Τι βοήθησε αυτό. Ο Νικολόπουλος, ελεύθερος στέκεται πολύ δύσκολη προσπάθεια. Αμυντικό rebound. Πάλι ο Δημητριάδης. Το κοντόπουλο, για το δεύτερο στήριο, το rebound. Έτσι, Δημητριάδη. Δημητριάδης είχε να βγάλει μια σκαυτή πάσα, δεν καταφέρε. Το κοντόπουλο, Καλιέρας. Καλιέρας μέχρι μέσα είναι έστοχος, δεν παίρνει ξένα τον άκρη για να τον αποτρέψει. Δεν καταφέρε, 0-13, όλα για τον Πανικό. 33-41. Περνώ με το πρώτο μήνυμα. Αντωνάκης για 3 πίσω από το σκύλι του Κοντόπουλου, άστοχος. Λάζει το rebound, δεν είναι το δεύτερο χρόνος και τελειώσει. Τελικό σκορ λοιπόν, δεύτερης περίοδου, πρώτου μέρους, 31-3-41. 8 υπόδειες της διαφοράς, ο Πανικός έχει κάποια πολύ καλά στοιχεία, κάποια καλά χρονικά διαστήματα. Είναι ούτε έστοχος σε σημεία κλειδιά. Μια φίλη του Steven Wolves να έχουν μια απαγορευτική υπέρθυνη διαφορά. Στρέφουμε σε πολύ λίγο, μείνετε μαζί μας. Επιστροφή λοιπόν στο γυμναστήριο του ΠΑΟ για την έναρξη της τρίτης περίοδου στην αναμέτρηση. Όλα είναι έτοιμα, η πρώτη κατοχή είναι για τους τεχνικά πληθυντικούς, για τους Steven Wolves. Μείνουμε 17η αγωνιστή της Master League. Τελευταία υποχρέωση, εντάξει όχι υποχρέωση, για τον Πανικό, τελευταία αποστολή μάχη. Πρώτη-τελευταία. Timberwolves, καλύτερα στέλνει το πρώτο φάουλ στο παιχνίδι για την τρίτη, για το δεύτερο μισό. Θυμίζουμε στις 3 Τετάρτου στο Παριλάδι Βέρβος στο Golden State Game. Δεύτερη φορά που κερδίζουν τον Καρίνα στον Γιώργο και τον Σιγουρό είναι ένα άστοχο σουτ. Θα δούμε την μοναδική ομάδα που έχει κερδίσει με μέτρο στη Master League. Βλέπεις μέχρι μέσα, είναι άστοχος με αριστερό. Ενώπλος το rebound, Καρνάκης. Στον Νικολόπουλο πάει μέχρι μέσα να χάσει, η μπάλα θα περάσει εκτός. Με αυτόν, η ΕΡΕΦ που ήταν ακριβώς δίπλα. Καλιέρα, είσαι ρόλο point guard. Είναι επίσης πάρει ένα σκέτο κλόνο, είχε δεύτερος πάνω τους, ένα ακόμα screen από τον Μυρδιό Κλόνος. Σε 3 να το πάρει ο Καλιέρας, μια σου πάρει με τα μπλε είναι άστοχος. Είναι ιδιαίτερα πληθωρική, επειδή και πολλά πράγματα έλαβαν χώρα. Σκαστή πάσα! Το Δονάκη είναι άστοχος. Ο Κοντόπουλος υπάρχει φάουλ. Λιγούσκο. Είναι ένα ταμανικά και είναι για δύο βολές, θα εκτελέσει ο Νικολόπουλος.
βόλες. Άστρο στην πρώτη. Με τον Γκάρτο σε πανελά την Πυργούλτση. 36-45. Συμπιατερής. Άσυχο. Από τον Θανάση. Κολλάνω στο rebound. Τελειώρας. Τελειώρας. Πήγε να βγάλει πιστεύω το πλάνο, δεν θα μπορούσε αυτός. Εγγύει στο γήπεδο Τσάντας, έκπεψε. Ο Βουρδάκης έτριξε πολύ πιο γρήγορα από αυτό. Και έχω το πλήξαν εξέρα που θα περάσει το δεύτερο πεντάλεπτο της τρίτης περίοδου. Με τον Άγιο Σουδιά 3. Μια άστοχος. Ο Κοντόπουλος θα πάρει την εξωτικό ριμπάνωση, θα χτυπάσει αυτόν τον Γούστο όμως. Καλιέρας, θα δει το πιο γρήγορα από τον Βουρδάκη. Ο Γιώργος γίνεται χαμός στην Πίδρα για μια ακόμα φορά. Φίλες και φίλες του πανικού. Κουρδάκης Κλώνος θα γυρίσει. Δύσκολη προσπάθεια. Δεν στοχός. Έμεινε στην Τζάζα. Μια μεγάλη πάσα να βρει. Θανάσια τον Αδενάκη. Τον Δημήτρη, τον Βουγερούντε φωνώ. Κοδόπλος, καλό πάσα στην game. Δονάκης θα χάσει, Κουρδάκης, Ούσιος. Ούσιος με τη μέσα, Ρόμπλος. Αυτή πάσα, ο Γιώργος, 31 νούμερο, τη μέσα. Θα αφήσει πάνω το καλάζι με μεγάλη κλώτα, με τα μπλο. Ο Αδενάκης. 40-49, καθίσα λίγο. Τα λόγια μου. Κουρδάκης, Δημιός. Τελειώνας, τα 8 δευτερόλεπτα. Συνδιατρής από πολύ μακριά μερικασμένο. Παραλίγο να μπει. Ανάσης, τρινή πάσα το δόπουλο. Ντονάκης. Ντονάκης. Είδε το σκρίνι από το Θανάση που ξαναγωγώ, πάει μέχρι μέσα. Καλώς περάσει εκτός και υπάρχει αλλαγή. Νικόλας Αλβανός περνάει στο παρκέ για τους Timberwolves. Βουρδάκης στον πάγκο. Θα τον αφανάσει το σχήμα με το ρόλο που έχουν οι δύο παίκτες στο παρκέ. Του διατρίσα τον άξιος από την γωνία. Είναι άστοχος. Καλιέρας, μια μακρινή πάσα. Δεν θα καταφέρει από τον κλόνο. Βοδόπουλος στη μέσα, θα γυρίσει το φάρο από τον Αλβανό. Δύσκολο το χέρι του και τα στήματα από τις φίλες και τις φίλες του πανικού. 40-49. Τρία δύο τα ματικά. Άσομαι την πρώτη κοτόπουλο. Άστοχος, δεύτερη μάχη με την πάσα, βγάλει και λιτώνει σπί αυτόν έξω από τον τρίποντο. Ένα jump shoot, τάστοχο από τον Παναγιώργο τον Γιώργο. Επιθετικό rebound σαν νίντζα! Ήταν εκεί πέρα! Νίντζα τον Γιώργο και στον Παναγιώργο ήταν. Όχι μόνο πήρε το επιθετικό rebound, αν την πάρει στο καλάθι. 42-49. Καλέρας. Καλέρας, τρίπλες. Στο βρωθεί, κλένος. Μέσα, μπορούσε να τους βοηθήσει αλλά δεν το έκανε στο Ζημιλιό.
Βρίσκεται λίγα την μπάλα στα 2-21. Το τέλος, βάζει βαρυγό. Ανάσχυμα με γιώρα, θα γεμένουν τα κύματα ο Αντωνάκης. Φαουλ που έχει πλαιστεί. Μετά λεπτό. Αντωνάκης στις βολές. 3-3 πλέον τα ομαδικά. Αυτό το συμβαίνει την βολή ο Αντωνάκης. Δεν πειράζει το επόμενο λέει ο κύριος Μαρκούς, για να δούμε αν έχει δίκιο. Έτσι όμως η βολή ο Αντωνάκης δεύτερη, έχει δίκιο στην Ισπανικού, αν και να μην έμπαινε η βολή, μπορεί να είχε... Πάλι ο κύριος Μαρκούς, καθώς είπε δεν πειράζει το επόμενο, δεν είπε δεν πειράζει το αμέσως επόμενο, καλλιώς μέχρι μέσα! Προσωπική ενέργεια μία ακόμα για τον καταχώρο του Βουλγάρη Αντωνάκης ανάμεσα από δύο παίκτες και κερδίζει το φάουλ από τον Βουλγάρη να την κάνει λάθος. Πράγματι Κουρτάκης και Γούσιος με τότε ξεκινήσει οι δασικοί έχουν περάσει το πάγκο σε εσένα τους έχουν περάσει εδώ τις δύο ώρα της Αλέπας και Αλβανός. Ο Αντωνάκης στις βολές, μέρος δεύτερο στο τελευταίο τρομένα. Άστοχος στη δεύτερη, ζώνος στο rebound. Ελιόρας, πάρει να σκέφτει τον Αλβανό. Ελιόρας μέχρι μέσα, απίστευτη προσπάθεια, μία ακόμα coast to coast. Τέσσερα, πέντε. Ο Γιώργος, το νούμερο 6, ένα jump shot, ένα σκοτσικό rebound με τον ονόματο. Το νούμερο 31, Θανάση τον Γιώργο, άστοχος. Πάνω στο rebound. Καλημέρα. Γιώργος, συγκρατεί, με την καλή άμυνα. Θανάση. Για 3 Αλβανός με τα μπλό είναι άστοχος, μιλιά στο rebound. Μιλιά στο γυρίσι, εύστοχος. Τα τέλος τερόλεπτα, Αντωνάκης, τελευταίο λεπτό της τρίτης περίοδου. Αντωνάκης, σάσας. Σάσας ξανά Αντωνάκης. Ίσως στα φύθα, γυρίσι ανάπτυγο. 46-55. Καλώς. Καλώς, θα λέμε στις 55 σεκόντες την μπάλα. Ο Δωράκη. Αναπάντεχο για τον Πανικό. Ράκης. Σουτέ. Παρόντα 8.55. Παρακολουθήσεις 7 πόντους διαφορά. 7 δευτερόλεπτα όλα για τους Τίμπερουλβς από πάρα πολύ μακριά. Μέσο Φελιόρας! 58 περιοριστικό Τίμπερουλβς με ένα buzzer beater. Buzzer beater. 48-58 στις 10 πόντους διαφορά. Έχει συμπληρώσει 30 αγωνιστικών λεπτών. Κρύο αίμα από τον Καλλιόρα. Επιστρέφουμε πολύ λίγο. Επιστροφή λοιπόν. Το πάω 48-58, καρακοφιστρέχει. Πάρα καλά, στρεφτή γραμματεία. Όλα έτοιμα, έδραξε στη τέταρτης περίοδου. Με το καπιστή για το πανικό. Βλέπει το ρε. Λόγω στο νούμερο 6. Αφτάσει την μπάλα, θα περάσει και μισή πέρα. Πάρει ένα σημείο του πλώνου, θα περάσει, παραμένει. Καλλιόρας, μη μου πείσετε να το πάρει και από εκεί.
Τα περιμένω όλα από την τώρα. Δεν δευτερόλεπτα. Μέσα να μισεί δύο παίκτες. Πολύ δύσκολη μου φάση άστοχος. Κλώνος θα συγκρατήσει την μπάλα. Δύο παίκτες πήγαν πάνω του. Έσβρεξε στον αέρα σε 2-3 άστοχο το χειμώριο. Κλώνος σε επιθετικό rebound θα γυρίσει με αριστερό που είναι άστοχος. Πάρα πολύ κλώνος δεν καταφέρει να παίρνει επιθετικό rebound. Το παίρνει το δεκάλεπτο έχει συγκρίσει μαγικά. Με πολύ μεγάλη ενέργεια. Πώς του πώς άστοχος ο Μπεράκης. Τι συμφωνεί δεν πήρε Κουρδάκης. Γιατί μέσα άστοχος και αυτός. Έτσι και αυτός φάουλ που δεν πήρε. Καρμπώνει με την προηγούμενη φάση την απέναντι πλευρά του γηπέδου. Δημήτρης, δεν είπα την καλά, είναι άστοχος. Κλώνος, και μια πάσα έχει ξεχαστεί. Έχει δύο offside για να δαριστούμε τον ποδοσφαιρικό όρο. Χουρδάκης πάει γρήγορα να στοχίσει, αλλά δεν στοχίσει όλα καλά. Παρά το 60. Roller coaster συστημάτων, μια μακρινή πάσα. Αντωνάκης, γυρίζει ανάποδο, λέει απέστοχος. Νικολόπουλος, ο οποίος έχει περάσει στο παρκέ. Τρεις Μπούσιος, άστοχος που λέει στο rebound, το κουτσός. Δεν πάσα κλώνος, κυρίζει το φάρο από τον Αντωνάκη. Βλέπεις είπε κάποιος, ευχαριστώ λόγω του. Κουρδάκης είναι παραφορά. Ένα jump shot άστοχος. Ο Σμυριός με το έτσι θέλω μετά από το φυσικό rebound του χρόνου με τα μπλοκ πάλι είναι εύκοχος. Να μην παίξει τα δύο. Ντονάκης. Έχει πάσει σαν τη μία γύρισε. Είναι γυράκι σαν την πάρα του καλάθι. Αυτόν. Ελιάρας. Δύο έριξε ο Ρέφ, τον άστοχος. Είναι ο Ρέφ, είναι η διαφορά. Στις 10 πόντες στο πάλι. Ο Ρέφ είναι η διαφορά. Είναι για λίγο και είναι κάτω για λίγο. Θα σου πέσει το αυτό είναι το Γιώργο. Το γνωστό, το κοινό τίποτο. Το χαρακτηρίζει μέχρι μέσα ο Καλιάρας απέναντι. Στο προσωπικό του Μικόλο. Ο Κράτσα είναι άστοχος. Το γνωστικό ριμπάνο του κλώνο όμως. 94-64. Βγήκε το φάουλ από τον Κλώνο. Ένα-ένα. Ακριβώς 7 λεπτά πριν τη λήξη και της τέταρτης περίοδου. 94-64. Αντωνάκης τις βολές. Άστοχος στην πρώτη για την Χάκης. Έχει την ΚΑΕΦΕ, παίρνουν και δίνουν. Παίρνουν ενέργεια από τους αντιπάλους και δίνουν ενέργεια στο πανικό. Άνθρωπος της δεύτερη από τον Άγης, αλλά μετά από τις μπλόξιμο όσους οι αντιπάλους παίκτουν μέσα στη ρεγιά τα ξαναπαίρνει. Αν τζάμψουν την Ιντριάδη, σαν το χρόνο. Κλώνος, το λιβάουν. Αμυντικό αυτή τη Δημήτρης, ένα jump shot αφού άλλαξε με συμπέκτη να σου πώς μπάλα που περάσει εκτός. Για να διευθυνθεί κάτι με το scoreboard. Θα αργήσει να κλείσει το παιχνίδι, οπότε πρέπει να έχει σοφαρίσει να αφήσει να τρέξει κάποια δευτερόλεπτα. Η γραμματεία του 2-3 θα το δώσει ένα άνθρωπο. Κουρδάκη. Κλώνο με τη μέσα ανάμεσα σε δύο παίκτε είναι έντοχο. 94-66. Κουρδάκη. Κουρδάκη. Περάσει μπάρα εκτός και ο χειρός κλώνου. Πάμε το
ένα δεξί κουμπί, άστοχο συνδυάζει στο rebound. Το βγει πάλι. Δημήτρης. Το τρώτα τζόμπ και το άστοχο του Δημητριάδη. Άστοχος συνδυάζει. Τελειώνει 2-1, φωνάξει από τους σύμπερους. Εδώ είχαν 7-8 δευτερόλεπτα. Επίσης του πανικού. Από τα Mind Games. Αυτές οι έμεσες μάχες. Ναι, είναι μπάσκετ. Το μπάσκετ είναι παιχνίδι μάλλον ψυχολογία. Το Madonna της Music Display. Τελειώρας. Άλλαξε το Γούσιο. Συγκλιά, τρεις καλλιώρας. Άστοχος Κουρδάκης είναι εκεί, εκεί και το rebound. Χρόνος. Χρόνος. Με τα μπλόκια πάλι έχουν την εμπιστοσύνη για να το κάνει στον τέλο με άστοχο. Καλώς για τρεις το πρώτο από το σμιλιό είναι άστοχο. Και εκεί ο Κουρδάκης όχι μόνο για το επιθετικό rebound, αλλά και για την εκμεύση του φάουλ από τον Αντωνάκη. Έγινε φάουλ στο τάκι. Ψυχόμενος πάλι όλα αυτά από τους συνέχειες. Ψυχόμενος, ωραίος, ωραία, ελληνικά σπίτια που συμμετέχει. Έστω στη δεύτερη, 54-67. Time out που έχει καλέσει η ομάδα του πανικού. Πέτυχε 27 πριν το τέλος, 3-1 δραματικά. Στους 13 πόντους διαφορά υπέρ των Timberwolves. Επιστρέφουμε σε πολύ λίγο, μείνετε μαζί μας. Επιστροφή λοιπόν στον Χριστό Τιμπάο, ο Ράιντερ Μαγιτή επανεκκίνησε στο παιχνίδι 54-67. Κάτι τι γίνει για τον πανικό. Εδώ το τάιμα του κάλεσε ο ίδιος. Ένα jump shoot. Είναι άστοχος. Φυσικό rebound, 2 πολλές τελικά. Έχει τελέσει ο Κοντόπουλος 2 φορές. Πρώτη. Αφορετικό ένα αέριο είναι άστοχος. Τελευταίο πεντάλεπτο στην κανονική διάρκεια. Κοντόπουλος. Αντωνάκης. Αντωνάκης, καστή πάσα. Θα περάσει τελικά στον Δημήτρη. Συγκρατή. Τι είναι Δημητριάδης. Δεν είναι τρόλυτα. Καστή πάσα. 2-1 πάλι φώναξε κάποιος. Από την Τίμπεργουλτ. Καστή μπάλα καλλιόρας. Κούσιος. Καστή μπάλα καλλιόρας. Ωραία συνεργασία μεταξύ των δύο. Κάτι από τους μπάλους του καλάφτη είχαν βάλει μέση έναν αντίπαλο. Ο Τονάκης. Τονάκης, ένα step back μετά από τρίπλα κάτω από τα πόδια. Τονάκης. Καλλιόρας, ανάποδο λέει, απέστοχος ανάμεσα σε δύο αντιπάλους. Κοντόπουλος. Δημητριάδης, ένα jump shoot ακριβώς στο δεύτερο γκολ να παίρνει στον χρόνο, είναι άστοχος. Λιμιός. Rebound θα κλείσει να κλέξει την παίκτη του πανικού. 17 δευτερόλεπτα να περάσει την μπάλα. Ούσιος. Τελειώνοντας σου για τρεις σιγάμι δεν το έπαιρνε. Είναι άστοχος όμως. Δημητριάδης. Ο
Δημήτρης Χρυσδέρος, φάουλ που έχει χειριστεί στο Χουρδάκη, σηκώσε για να χέρει το αδέρφημα. Ο Πανός. Τάξη, λέει ο Αλβανός από τον πάγκο. Μιώργιον. Τσελέμας περνάει στη θέση του Σμυρνιού. Θα μιλώνει κάπου στο σχήμα των Τίμπεργουλφς. Γεωμετρικά. Και με το ρόλο που έχουμε δύο παίκτες, έχουμε εντύπωση. Σε λιγότερο, σε μικρότερο βαθμό. Άστρος, στην πρώτη πόλη. Σμυρνιούς και ο Γιώργος. Κόρι Μπάουν σε γυρίσει, δεν θα καταφέρει να σου πει καλά, μάλλον σε καλά όμως. Ο Γολόπλος θα βάζει τον εαυτό του, Κουρδάκης. Βούσιος. Κλώνος. Και μέσα είναι άστοχος, ο ίδιος έχει Κόρι Μπάουν. Καλέβασε για τρεις. Είναι άστοχος. Βούσιος παίρνει τον rebound, κάνει μια μικρή βόλτα. Για τρεις θα το πάρει τελικά. Άστοχος, Αντωνάκης. Αντωνάκης, και τελείωσε πάνω από τον Βούσιο. Αλλαγή. Αλλαγή. Η αλλαγή μάλιστα. Ο Γιώργος Θαλάσσης θα περάσει στη θέση του Μιχάλη. Και... Πολύ. Πολύ. Θα έχουμε έξι παίκτες τώρα στο παρκέ. Τον Βούσκος θα περάσει τον πάγκο, αλλά υπάρχει στη θέση του. Συγκάμε τους βάλτες με τον Τίμπεργουλφς, όσο θα πάρει το ρόλο που έχουμε δύο παίκτες. Δημήτρης, ο Τζάρτης είναι άστοχος. Καλέπα το rebound. Δεν θα καταφέρει να συγκρατήσει όμως. Καλέρος μια μακρινή πάση στον Κλώνο. Είναι έστοχος αυτός. Είναι ο Βάρτης Γαλάτης. Μέσα, άσχον το κομμαίος, ο οποίος τον πάρει στο καλά, και άσχον το κοντόφυλλος. Κορδάκης. Καλιόρας. Καλιόρας με τη μέσα, θα τελείς το φάουλ. Άκρινε καλό βέβαια. Θανάσης που ο Γιώργος θα βάζει λίγο με τη φάση. 3-4 ατοματικά. Εκτός τελικά στο μπάσκετ. Βάτσι. Εντυχώνει την ομάδα. Σουτζιά 3. Ένας του Μιλόγος είναι άστοχος. Κουρδάκης συγκρατεί την μπάλα. Τι είναι κατοχή. Δόπλος με τη μέση στον τελείωσε πάνω τον Κλώνο. Ε,
άστοχο του πρώτη που λέει ο Κοντόπουλος. Ένα και 28 στην εξέλιξη. Αλλαγή, καλή ώρα στον πάγκο χαμόγελα από τον Γκάρ τον Τίμπεργουλφς. Αλβανός στη θέση του. Άσχησε ο Θανάσης ο Γιώργος. Και την τετράδια θερότητα έχουμε περάσει το τελευταίο λεπτό. Τελέπα στην πια, τρεις μαρκαρισμένοι, ένα άσκητο. Μπορείς πλέον τον άγγιστο. Φάρω το φορτάκι. Τελέπα, δούμε να πάρεις ένα καλά στο παιδί. Να ξέρεις μέχρι να πάρεις. Δεν το φάρω τον κλόνο, τον ούσιος θες του αγγλικά. Είναι με τέσσερις, λέει κάποιος. Ας την περνούν. Ας τον πρώτη βιβλία. Δεν υπάρχει από την πόλη bound, δεξί κουκά στο χωστό δανάς του Γιώργου. Ούσιος, τα λέπα. Η μέσα Ούσιος, άσκοχος. Ο Δανάτης του Jack 3, άστοχος. Και την πόλη bound και καλά του. Άστοχο χαρακτήρα, τελευταία 18 δευτερόλεπτα, 60-74. Για τρεις άστοχο, αφιλόγω. Αλβανός, θα πάρει το τελευταίο τρίπο, όχι, τσαλέπας, θα γίνει με το καλάθι, είναι έστοχος. Κάτσε το πιτάκι να πει τίποτα, κι άμα φίλες, θα γίνει το εντάξει, πώς πανηγυρίζει με Τίμπεργουλ. Και από εδώ πέρα το Γιάννης και η κρυβέρνη μετάδοση, νομίζω τα είπαμε και τα είδαμε όλα. Και εμείς και οι παίκτες της πράξης τους. Και από εδώ πέρα λοιπόν σας αποχαιρετούμε από όλους όσους συνεργάστηκαν να έχετε αυτό το πλούσιο οπτικό-ακουστικό, οπτικό τουλάχιστον, ακουστικό, δεν ξέρω, δεν το κρίνω εγώ αυτό θέμα. Από όλους όσους συνεργάστηκαν, να είστε καλά, γεια σας.